Οι τρεις νόμοι της ρομποτικής. 1. Δεν επιτρέπεται στο ρομπότ να βλάψει τον άνθρωπο ή με την αδράνειά του να αφήσει να πάθει κακό. 2. Το ρομπότ πρέπει να υπακούει στις διαταγές που λαμβάνει από τον άνθρωπο, εκτός αν οι διαταγές αυτές έρχονται σε αντίθεση με τον πρώτο νόμο. 3. Το ρομπότ πρέπει να προστατεύει την ύπαρξή του, εφόσον η φροντίδα αυτή δεν συγκρούεται με τον πρώτο και δεύτερο νόμο. Ισαάκ Ασίμοβ. Εγώ το ρομπότ. Το μικρό χαμένο ρομπότ. Τα μέτρα στη βάση Ήπερ είχαν πάρθει μέσα σε ένα είδος έντρομης μανίας, κάτι που αντιστοιχούσε σε μια ιστερική κραυγή. Για να αναφέρουμε κατά σειρά, τόσο χρονολογική όσο και αύξηση της απελπισίας, ήταν: πρώτον, κάθε εργασία σχετική με τον υπερατομικό κινητήρα σε όλο το χώρο που κατήχαν οι σταθμοί του 27ου συγκροτήματος αστεροειδών σταμάτησε. Δεύτερον, όλος αυτός ο όγκος του διαστήματος αποσπάστηκε ουσιαστικά από το ηλιακό σύστημα. Κανείς δεν έμπαινε σε αυτόν χωρίς άδεια. Κανείς και για κανένα λόγο δεν έβγαινε. Τρίτον, δι' ενός ειδικού κυβερνητικού περιπολικού πλοίου, η Δόκτωρ Σούζαν Κάλβιν και ο Δόκτωρ Πίτερ Μπόγκερτ, η αρχιψυχίατρος και ο μαθηματικός διευθυντής της ανώνυμης εταιρείας ρομπότ και μηχανικών ανθρώπων των ΗΠΑ αντιστοίχως, μεταφέρθηκαν στη βάση Ήπερ. Η Σούζαν Κάλβιν δεν είχε ποτέ εγκαταλείψει την επιφάνεια της γης και δεν είχε καμία επιθυμία να την εγκαταλείψει και τώρα. Σε μια εποχή που χαρακτήριζε η ατομική ενέργεια και που η τελειοποίηση του υπερατομικού κινητήρα ήταν ζήτημα χρόνου πλέον, είχε μείνει, θα μπορούσε να πει κανείς, μια επαρχιώτισσα. Έτσι ήταν δυσαρεστημένη με το ταξίδι της και δεν είχε ακόμη πιστεί για την αναγκαιότητά του, πράγμα που φαινόταν καθαρά σε κάθε γραμμή του άχαρου ηλικιωμένου προσώπου της, καθώς έτρωγε το πρώτο της δείπνο στη βάση Ήπερ. Ούτε η κομψή-κλωμάτα του Δόκτωρ Μπόγκερτ είχε χάσει το κακόμοιρο ύφος της, ούτε ο υποστράτηγος Χάλτερ, ο διοικητής της βάσης, ξέχασε έστω και για μια στιγμή να αφήσει τη βασανισμένη έκφρασή του. Με δύο λόγια, το δείπνο αυτό ήταν ένα θλιβερό επεισόδιο και η μικρή σύσκεψη των τριών που επακολούθησε άρχισε με έναν άκεφο, καθόλου χαρούμενο τρόπο. Ο Κάλτερ, που η φαλάκρα του γυάλιζε και του οποίου η επίσημη στολή δεν τέριαζε καθόλου στη γενική ατμόσφαιρα, άρχισε να λέει ανήσυχα χωρίς περιστροφές. Θα σας πω μια παράξενη ιστορία, φίλοι μου. Θέλω καταρχάς να σας ευχαριστήσω που ήρθατε αμέσως μόλις σας το ζητήσαμε, αν και δεν σας εξηγήσαμε το γιατί σας θέλαμε. Θα προσπαθήσουμε να διορθώσουμε τώρα. Χάσαμε ένα ρομπότ. Κάθε εργασία έχει σταματήσει και πρέπει να σταματήσει μέχρι να το βρούμε. Μέχρι στιγμής δεν το πετύχαμε και αντιληφθήκαμε ότι χρειαζόμαστε τη βοήθεια ειδικών. Ο στρατηγός ίσως να αισθάνθηκε ότι οι δηλώσεις του δεν ήταν και τόσο εντυπωσιακές. Συνέχισε με ένα τόνο απελπισίας. Δεν είναι ανάγκη να σας πω για τη σπουδαιότητα της εργασίας μας εδώ. Αρκεί ότι περισσότερο από το 80% των πιστώσεων του περασμένου έτους για την επιστημονική έρευνα δόθηκαν σε εμάς. Και βέβαια το ξέρουμε, είπε φιλικά ο Μπόγκερτ. Τα αμερικάνικα ρομπότ παίρνουν ένα αρκετά μεγάλο ενίκιο για τη χρησιμοποίηση των ρομπότ μας. Η Σούζαν Κάλβιν πέταξε την πρώτη παρά τον Ινότα. Τι είναι αυτό που κάνει αυτό το ρομπότ τόσο σπουδαίο για την εργασία σας και γιατί δεν το βρήκατε ακόμη? Ο στρατηγός έστρεψε το κόκκινο πρόσωπό του προς το μέρος της και έβρεξε γρήγορα τα χείλη του με τη γλώσσα. Κατά κάποιο τρόπο το έχουμε βρει. Και συνέχισε σχεδόν απεγνωσμένα. Νομίζω ότι καλύτερα θα ήταν να σας το εξηγήσω. Μόλις έπαψε να δίνει σημεία ζωή στο ρομπότ, κηρύξαμε κατάσταση ανάγκης και σταματήσαμε κάθε κίνηση από τη βάση Ήπερ. Την προηγούμενη μέρα, ένα φορτηγό σκάφος είχε φέρει 2 ρομπότ για τα εργαστήριά μας. Είχε ακόμη 62 ρομπότ αυτού του τύπου ρομπότ για να μεταφέρει αλλού. Είμαστε σίγουροι για τους αριθμούς, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Ναι, και τι σχέση έχουν όλα αυτά? Όταν δεν μπορέσαμε να βρούμε πουθενά το χαμένο ρομπότ, και σας διαβεβαιώ ότι θα βρίσκαμε ακόμη και ένα φύλλο δέντρο αν είχε παραπέσει, μας ήρθε η ξαφνική έμπνευση να μετρήσουμε τα ρομπότ που είχαν απομείνει στο φορτηγό. Και ήταν 63. Επομένως, το 63ο θα πρέπει να είναι το απολωλός πρόβατο. Τα μάτια της Δόκτωρος Κάλβιν σκοτείνησαν. Ναι, αλλά δεν υπάρχει τρόπος να ξεχωρίσουμε ποιο είναι το 63ο. Νεκρική σιγή επακολούθησε, ενώ το ηλεκτρικό ρολόι σήμανε 11 φορές. Και κατόπιν ο ρομποτοψυχολόγος είπε: Πολύ παράξενο, και σούφρωσε τα χείλη της. Πίτερ, στράφηκε αγριοπά στον συναδελφό της, τι συμβαίνει εδώ? Τι είδους ρομπότ χρησιμοποιούν στη βάση Ήπερ? Ο Δόκτωρ Μπόγκερ δίστασε και χαμογέλασε αδύναμα. Ήταν μέχρι τώρα ένα θέμα μάλλον λεπτό, Σούζαν, είπε γρήγορα. Ναι, μέχρι τώρα. Αν υπάρχουν 63 ρομπότ του ίδιου τύπου, από τα οποία θέλουμε το ένα, του οποίου δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε την ταυτότητα, γιατί τότε δεν θα μπορούσαμε να πάρουμε ένα οποιοδήποτε? Τι τρέχει πίσω από όλα αυτά, γιατί μας έφεραν εδώ? Ο Μπόγκερτ είπε υπομονετικά.
Άσε με να σου πω κι εγώ 2 λόγια, Σούζαν. Η βάση Ήπερ χρησιμοποιεί αρκετά ρομπότ, στους εγκεφάλους των οποίων δεν έχει τυπωθεί ολόκληρος ο πρώτος νόμος συμπεριφοράς των ρομπότ. Δεν έχει αποτυπωθεί, η Κάλβιν σοριάστηκε στην καρέκλα της. Κατάλαβα. Πόσα τέτοια έχουν κατασκευαστεί? Λίγα. Έγιναν κατά διαταγή της κυβέρνησης και δεν υπήρχε τρόπος να παραβιαστεί το απόρριτο. Κανείς δεν έπρεπε να μάθει εκτός από τους προϊστάμενους των υπηρεσιών που ήταν άμεσα αναμειγμένες. Σε αυτούς δεν ήσουν εσύ, Σούζαν. Δεν ήταν κάτι που περνούσε από το χέρι μου. Ο στρατηγός διέκοψε με ύφος επιτακτικό. Θα ήθελα να το εξηγήσω εγώ αυτό το θέμα. Δεν ήξερα ότι η Δόκτωρ Κάλβιν δεν ήταν γνώστης της υπόθεσης. Δεν είναι ανάγκη, Δόκτωρ Κάλβιν, να σας αναφέρω ότι πάντα υπήρχε ζωηρή αντίδραση στη χρησιμοποίηση ρομπότ πάνω στον πλανήτη. Η μόνη άμυνα που είχε η κυβέρνηση εναντίον των αντιδραστικών αυτών για το θέμα τούτο ήταν το γεγονός ότι τα ρομπότ κατασκευάζονται πάντα με τον πρώτο απαράβατο νόμο που καθιστά αδύνατο το να βλάψουν άνθρωπο υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Αλλά ήταν ανάγκη να αποκτήσουμε ρομπότ με διαφορετική φύση. Έτσι, μερικά από τα ρομπότ του τύπου NS2, οι Νέστορες με άλλα λόγια, κατασκευάστηκαν με τροποποιημένο τον πρώτο νόμο. Για να το κρατήσουμε μυστικό, όταν τα NS2 κατασκευάζονται χωρίς άξιο αριθμό, μας παραδίδονται εδώ μαζί με τα φυσιολογικά ρομπότ. Και φυσικά όλοι μας έχουμε διαταγή να μην πούμε τίποτε για την τροποποίηση αυτή σε μία αρμόδια πρόσωπα. Χαμογέλασα αμήχανα. Φυσικά τώρα αυτό είναι εναντίον μας. Η Κάλβιν είπε γλωσσιρά. Τα ρωτήσατε όμως ένα-ένα να σας πούν ποιο είναι? Είστε βέβαια ένα από τα αρμόδια πρόσωπα? Ο στρατηγός κούνησε καταφατικά το κεφάλι του. Και τα 63 αρνούνται ότι εργάστηκαν ποτέ εδώ, και ένα λέει ψέματα. Μήπως αυτό που θέλετε έχει σημάδι ότι έχει χρησιμοποιηθεί? Υποθέτω ότι τα άλλα θα είναι καινούργια από το εργοστάσιο. Αυτό που μας ενδιαφέρει έφτασε μόλις τον περασμένο μήνα. Αυτό και τα άλλα 2 που μόλις έφτασαν ήταν τα τελευταία που χρειαζόμαστε. Δεν έχει φανερά σημάδι χρησιμοποίησης. Κούνησε αργά το κεφάλι του και στα μάτια του ξαναφάνηκε το απελπισμένο βλέμμα. Δόκτωρ Κάλβιν, δεν τολμούμε να αφήσουμε αυτό το σκάφος να φύγει. Αν κοινολογηθεί η ύπαρξη ρομπότ χωρίς τον πρώτο νόμο, δεν υπάρχουν λόγια για να περιγράψουν ακριβώς το συμπέρασμα. Τότε να καταστρέψετε και τα 63, είπε ψυχρά και χωρίς πολλά λόγια η ρομπότοψυχολόγος, και να ξεμπερδέψετε. Ο Μπόγκετ στραβομουτσούνιασε. Θες να πεις να καταστρέψουμε $30.000 ένα ρομπότ? Φοβάμαι ότι τα αμερικάνικα ρομπότ δεν θα συμφωνήσουν με την ιδέα. Ας κάνουμε πρώτα μια προσπάθεια, Σούζαν, πριν καταστρέψουμε οτιδήποτε. Στην περίπτωση αυτή, είπα απότομα, θέλω στοιχεία. Ποια είναι ακριβώς τα πλεονεκτήματα που παρουσιάζουν για τη βάση υπέρ τα τροποποιημένα αυτά ρομπότ? Ποιος παράγοντα έκανε απαραίτητα, στρατηγέ? Ο Κάλτερ έτριψε το μέτωπό του. Είχαμε ανομαλίες με τα προηγούμενα ρομπότ. Βλέπετε, οι άνθρωποι μας εδώ εργάζονται πολύ με τις επιβλαβείς ακτινοβολίες. Είναι φυσικά επικίνδυνο, αλλά παίρνουμε τις απαραίτητες προφυλάξεις. Μόνο 2 ατυχήματα έχουν σημειωθεί από την αρχή έως τώρα και κανένα δεν ήταν θανατηφόρο. Όμως, ήταν αδύνατο να το εξηγήσουμε στα συνηθισμένα ρομπότ. Ο πρώτος νόμος λέει, επιλέξει, δεν επιτρέπεται στο ρομπότ να βλάπτει τον άνθρωπο ή με την αδράνειά του να αφήσει να πάθει κακό. Αυτό είναι βασικό, Δόκτωρ Κάλβιν. Όταν ήταν ανάγκη κάποιος από εμάς να εκτεθεί για λίγο σε μία μέτρια ακτινοβολία γάμα, που δεν θα του έφερνε καμία φυσική βλάβη, το πιο κοντινό ρομπότ ορμούσε για να τον απομακρύνει. Αν η ακτινοβολία ήταν εξαιρετικά αδύνατη, τα κατάφερνε και η δουλειά θα σταματούσε ώσπου να απομακρύνουμε όλα τα ρομπότ. Αν αντίθετα ήταν ελάχιστα πιο ισχυρή, το ρομπότ δεν θα έφτανε ποτέ στον τεχνικό που πήγαινε να σώσει, γιατί ο ποζιτρονικός του εγκέφαλος θα καταστρεφόταν από τις ακτίνες γάμα. Έτσι, θα χάναμε ένα ακριβό και δυσαναπλήρωτο ρομπότ. Προσπαθήσαμε να τους το εξηγήσουμε. Το επιχείρημά τους ήταν ότι ένας άνθρωπος που εκτίθεται σε ένα πεδίο ακτίνων γάμα θέτει σε κίνδυνο τη ζωή του, άσχετα αν μπορεί να μείνει εκεί ακίνδυνα για μισή ώρα. Αν υποθέσουμε, έλεγαν, ότι το ξεχνούσε και έμενε μία ώρα, δεν μπορούσαν να το ρηψοκινδυνεύσουν. Τους είπαμε ότι διακινδυνεύουν τη ζωή τους για μια απίθανη περίπτωση. Αλλά η αυτοσυντήρηση είναι ο τρίτος νόμος και ο πρώτος νόμος της ασφάλειας των ανθρώπων προηγείται. Τους διατάξαμε. Τους διατάξαμε με αυστηρό, με απότομο τρόπο να μείνουν έξω από τα πεδία γάμα, οτιδήποτε κι αν συνέβαινε. Αλλά η υπακοή είναι ο δεύτερος νόμος και ο πρώτος νόμος της ασφάλειας των ανθρώπων προηγείται. Είμαστε αναγκασμένοι, Δόκτωρ Κάλβιν, ή να τα βγάλουμε πέρα χωρίς ρομπότ, ή να κάνουμε κάτι με τον πρώτο νόμο. Δεν μπορώ να το πιστέψω, είπε η Δόκτωρ Κάλβιν, ότι μπόρεσαν και αφαίρεσαν τον πρώτο νόμο. Μα δεν τον αφαίρεσαν, τον τροποποίησαν, εξήγησε ο Κάλβιν. Κατασκεύασαν ποζιτρονικούς εγκεφάλους που περιέχουν μόνο το θετικό μέρος του νόμου, που τώρα έχει κάνει κακό σε έναν άνθρωπο. Αυτό είναι όλοι. Δεν αισθάνονται την ανάγκη να εμποδίσουν κάποιο από
με αυτά να πάθει κακό από μια εξωτερική αιτία, όπως είναι οι ακτίνες γάμα? Το διατύπωσα ορθά, Δόκτωρ Μπόγκερτ? Απολύτως, συμφώνησε ο μαθηματικός. Και αυτή είναι η μοναδική διαφορά που έχουν τα ρομπότ σας από τα συνηθισμένα τύπου 1-2? Η μοναδική διαφορά, Πίτερ? Η μοναδική διαφορά, Σούζαν. Σηκώθηκε και είπε σε τόνο που δεν σήκωνε αντιρρήσεις. Τώρα λογαριάζω να πάω για ύπνο και σε 8 περίπου ώρες θέλω να μιλήσω με οποιονδήποτε είδε το ρομπότ για τελευταία φορά. Και στο εξής, στρατηγέ Κάλτερ, αν θέλετε να αναλάβω εγώ την ευθύνη για όλα, θέλω να έχω την πλήρη και ανεξέλεγκτη διεύθυνση της έρευνας. Η Δόκτωρ Σούζαν Κάλβιν δεν κοιμήθηκε καθόλου, εκτός από 2 ώρες αποκαμωμένης εξάντλησης. Στις 7 το πρωί, τοπική ώρα, χτύπησε την πόρτα του Μπόγκερ και τον βρήκε και αυτόν ξυπνητό. Φαίνεται ότι είχε κάνει τον κόπο να κουβαλήσει μέχρι τη βάση ύπερ μία robe de chambre, γιατί τη φορούσε. Άφησε κάτω το ψαλίδι του μανικιούρ που κρατούσε όταν μπήκε η Κάλβιν. Είπε μαλακά. Ήμουν σχεδόν βέβαιος ότι θα ερχόσουν. Υποθέτω ότι θα αισθάνεσαι άσχημα από όλη αυτή την κατάσταση. Ναι. Πραγματικά λυπάμαι. Δεν υπήρχε τρόπος να το εμποδίσω. Όταν μας κάλεσαν από τη βάση ύπερ, κατάλαβα ότι κάτι θα συνέβη με τους τροποποιημένους νέστορες. Τι μπορούσα όμως να κάνω? Δεν μπορούσα να του φανερώσω, όπως θα ήθελα, το μυστικό αυτό ταξίδι, γιατί έπρεπε πρώτα να βεβαιωθώ. Το θέμα της τροποποίησης είναι κάπως απόρριτο. Η ψυχολόγος μουρμούρισε. Θα έπρεπε να μου το έλεγαν. Τα αμερικάνικα ρομπότ δεν έχουν το δικαίωμα να τροποποιήσουν κατά αυτόν τον τρόπο τους ποζιτρονικούς εγκεφάλους, χωρίς την έγκριση ενός ψυχολόγου. Ο Μπόγκερτ ανασήκωσε τα φρύδια του και αναστέναξε. Λογικέψου, Σούζαν, δεν θα μπορούσες να τους επηρεάσεις. Στην υπόθεση αυτή ήταν φυσικό η κυβέρνηση να κάνει αυτό που ήθελε. Ήθελε τον υπερατομικό κινητήρα και οι επιστήμονες ήθελαν ρομπότ που να μην τους εμπόδιζαν στη δουλειά τους. Θα τα αποκτούσαν ακόμη και αν έπρεπε να μεταβάλουν τον πρώτο νόμο. Αναγκαστήκαμε να παραδεχτούμε ότι αυτό ήταν δυνατόν από τεχνικής άποψης. Και μας όρκισαν ότι ήθελαν μόνο 12, ότι θα τα χρησιμοποιούσαν μόνο στη βάση ύπερ και ότι θα τα κατέστρεφαν μόλις τελείωνε η κατασκευή του κινητήρα και ότι θα έπαιρναν όλα τα μέσα προφύλαξης. Και επέμεναν να μείνει μυστικό. Έτσι έχει η κατάσταση. Η Δόκτωρ Κάλβιν μίλησε μέσα από σφιγμένα δόντια. Θα αναγκαζόμουν να υποβάλω παραίτηση. Δεν θα ωφελούσε σε τίποτα. Η κυβέρνηση πρόσφερε στην εταιρεία μια ολόκληρη περιουσία και την απειλούσε με νομοθετικά μέτρα εναντίον των ρομπότ στην περίπτωση που θα έλεγαν όχι. Τότε είχαμε βρεθεί σε αδιέξοδο, όπως είμαστε και τώρα. Αν κοινολογηθεί το γεγονός, πιθανό να ζημιώσει τον Κάλτερ και την κυβέρνηση, αλλά πολύ περισσότερο θα ζημιωθούν τα αμερικάνικα ρομπότ. Η ψυχολόγος τον κοίταξε. Πίτερ, έχει συνειδητοποιήσει τι σημαίνουν όλα αυτά? Δεν αντιλαμβάνεσαι τι σημαίνει η κατάργηση του πρώτου νόμου? Δεν είναι απλό ζήτημα μυστικότητας. Ξέρω τι σημαίνει κατάργηση. Δεν είμαι κανένα παιδί. Θα σήμαινε πλήρη αβεβαιότητα και οι εξισώσεις του ποζιτρονικού πεδίου δεν θα είχαν μη φανταστικές λύσεις. Σωστά, από μαθηματική άποψη. Μπορείς όμως να το μεταφράσεις σε όρους ομοίης ψυχολογικής σκέψης. Όλη η φυσιολογική ζωή, Πίτερ, συνειδητή ή όχι, δεν ανέχεται την υποτελεία. Αν είσαι υποτελής ενός κατώτερου ή ενός που τον θεωρείς κατώτερο, η αντίδραση δυναμώνει. Από σωματική και ως ένα σημείο διανοητική άποψη, ένα ρομπότ, οποιοδήποτε ρομπότ, είναι ανώτερο από έναν άνθρωπο. Τι είναι λοιπόν αυτό που το κάνει σκλάβο των ανθρώπων? Μόνο ο πρώτος νόμος. Χωρίς αυτόν, η πρώτη διαταγή που θα δοκίμασες να δώσεις ένα ρομπότ θα είχε σαν αποτέλεσμα το θάνατό σου. Αστάθεια? Τι άλλο νομίζεις? Σούζαν, είπε ο Μπόγκερ με ύφος καλοκάγαθης ηρωνίας. Παραδέχομαι ότι αυτό το φραγκεσταϊνικό κόμπλεξ που παρουσιάζεις είναι κάπως δικαιολογημένο, γι' αυτό άλλωστε έγινε βασικά ο πρώτος νόμος. Αλλά ο νόμος, όπως σου είπα τόσες φορές, δεν καταργήθηκε, απλώς τροποποιήθηκε. Και τι γίνεται με τη σταθερότητα του εγκεφάλου? Ο μαθηματικός σούφρωσε τα χείλη του. Φυσικά μειώθηκε, αλλά μέσα στα όρια της ασφάλειας. Οι πρώτοι νέστορες παραδόθηκαν στη βάση ύπερ εδώ και 9 μήνες και τίποτα δεν συνέβη μέχρι τώρα. Και τώρα ακόμη έχουμε να κάνουμε απλώς με το φόβο της ανακάλυψης και όχι με τη διακινδύνευση ανθρώπου. Καλά λοιπόν, θα δούμε τι θα βγάλουμε από την πρωινή σύσκεψη σήμερα. Ο Μπόγκερ τη συνόδευσε ευγενικά ως την πόρτα όταν έφυγε και έκανε μια εκφραστική κρυμάτσα. Δεν έβλεπε το λόγο να αλλάξει τη μόνιμη ιδέα που είχε για αυτήν, σαν μια στριμμένη και σχολαστική απογοητευμένη γεροτοκόρη. Οι σκέψεις της Σούζαν Κάλβιν δεν στρέφονταν καθόλου γύρω από τον Μπόγκερ. Χρόνια πριν τον είχε απορρίψει σαν ένα γλιώδες και υποκριτικό υποκείμενο. Ο Τζέραντ Μπλακ είχε πάρει το πτυχίο του στην αιθερική φυσική τον περασμένο χρόνο και, όπως όλη η φυσική της γενιάς του, βρέθηκε μπλεγμένος με το πρόβλημα του κινητήρα. Τώρα ήταν η κατάλληλη προστίκη στη γενική ατμόσφαιρα των συσκέψεων αυτών στη βάση ύπερ. Μέσα στη λεκιασμένη άσπρη μπλούζα του ήταν μισοέτοιμος να εκραγεί και καθόλου σίγουρος για τον εαυτό του.
Όλη του ενεργητικότητα έμοιαζε να θέλει να ξεσπάσει και τα δάχτυλά του, καθώς τα έσφυγε μεταξύ τους νευρικά, φαίνονταν ικανά να στραβώσουν σίδερο. Ο στρατηγός Κάλτερ καθόταν δίπλα του, οι δύο αντιπρόσωποι των Αμερικάνικων ρομπότ απέναντί τους. Ο Μπλακ είπε: «Μου είπαν ότι είναι ο τελευταίος που είδα τον Νέστορα 10 λεπτά πριν εξαφανιστεί. Υποθέτω ότι θα θέλετε να με ρωτήσετε γι' αυτό». Η Δόκτωρ Κάλβιν τον κοίταξε με ενδιαφέρον. «Φαίνεται σαν να μην είστε σίγουρος γι' αυτό, νεαρέ μου. Δεν ξέρω αν είστε ή όχι ο τελευταίος που τον είδε». «Εργαζόταν μαζί μου, κυρία μου, στις γεννήτριες του πεδίου και ήταν μαζί μου το πρωί της ημέρας που εξαφανίστηκε. Δεν ξέρω αν τον είδε κανείς κατά το μεσημέρι. Κανείς δεν το παραδέχεται». «Λέτε ότι κάποιος λέει ψέματα». «Δεν μπορώ να το πω αυτό, αλλά ούτε μπορώ ούτε θέλω να πάρω εγώ την ευθύνη». Τα μάτια του άστρεψαν. «Δεν τίθεται ζήτημα ευθυνών. Το ρομπότ ενήργησε όπως ενήργησε, διότι είναι αυτό που είναι. Απλώς προσπαθούμε να το βρούμε, κύριε Μπλακ, και γι' αυτό σας παραπερίσουμε όλα τα άλλα. Λοιπόν, αφού έχετε εργαστεί με το ρομπότ, θα το ξέρετε καλύτερα από κάθε άλλο. Παρουσίασε τίποτα το ασυνήθιστο που να το παρατηρήσατε? Έχετε εργαστεί ξανά με ρομπότ?» «Έχω δουλέψει με άλλα ρομπότ που έχουμε εδώ, τα απλά. Οι Νέστορες δεν παρουσιάζουν τίποτα το διαφορετικό, εκτός από το ότι είναι πάρα πολύ έξυπνα και πιο εκνευριστικά». «Εκνευριστικά? Για ποιο λόγο?» «Μπορεί βέβαια να μην ήταν δικό του σφάλμα. Η δουλειά εδώ είναι δύσκολη και οι περισσότεροι γινόμαστε κάπως ευέξαρτοι. Το να ασχολείται κανείς με το υπερδιάστημα δεν είναι αστείο», χαμογέλασε αχνά, βρίσκοντας ευχαρίστηση στην εξομολόγηση. «Διατρέχουμε συνεχώς τον κίνδυνο να τινάξουμε μία τρύπα στο σύμπλεγμα του φυσιολογικού χρόνου-χώρου και να βρεθούμε έξω από το σύμπαν όλοι μαζί, και ο αστεροειδής και εμείς. Φαίνεται παράλογο, Φυσικά, μερικές φορές νιώθει κανείς έτοιμος να εκραγεί. Αλλά οι Νέστορες αυτοί, ποτέ. Είναι περίεργοι, είναι ήρεμοι, δεν στενοχωριούνται. Αυτό αρκεί να σε τρελάνει μερικές φορές. Όταν καμιά φορά θέλεις να κάνεις κάτι πάρα πολύ βιαστικά, αυτοί πάνε με το πάσο τους. Ήρθαν στιγμές που προτιμούσαν να μην τους είχαν». «Λέτε ότι πάνε με το πάσο τους? Αρνήθηκαν ποτέ να εκτελέσουν μια διαταγή?» Όχι», είπε βιαστικά. «Την εκτελούν, εντάξει, αν και πρώτα θα σου πούν πως νομίζουν ότι κάνεις λάθος. Δεν ξέρουν τίποτα για το θέμα αυτό, εκτός από όσα τους μάθαμε εμείς, αλλά αυτό δεν τους εμποδίζει. Μπορεί να είναι η ιδέα μου, αλλά οι άλλοι συναδελφοί μου έχουν και αυτοί τις ίδιες φασαρίες με τους Νέστορες». Ο στρατηγός Κάλτερ ξερόβηξε απειλητικά. «Γιατί δεν μου έγινε καμία αναφορά γύρω από αυτό το θέμα, Μπλακ?» Ο νεαρός φυσικός κοκκίνησε. «Στην πραγματικότητα δεν θέλαμε να ξεφορτωθούμε τα ρομπότ, στρατηγέ μου, και εκτός αυτού δεν είμαστε και σίγουροι για το πώς αυτά τα μικροπαράπονα θα γίνονταν δεκτά». Ο Μπόγκετ ρώτησε αργά: «Έγινε τίποτα το ιδιαίτερο το πρωί εκείνο που τον είδες για τελευταία φορά?» Σιωπή. Με μια ήρεμη χειρονομία, η Κάλβιν σταμάτησε την παρατήρηση που πήγαινε να κάνει ο Κάλτερ και περίμενε υπομονετικά. Τελικά ο Μπλακ μίλησε νευριασμένο. «Είχα αρκετή φασαρία αυτό το πρωί. Είχα σπάσει μια λιχνή ακύμπαλ και αυτό έριξε τη δουλειά μου 5 μέρες πίσω. Όλο μου το πρόγραμμα καθυστερούσε. Είχα να πάρω γράμμα από το σπίτι 2-3 εβδομάδες. Και τον είχα και πάνω από το κεφάλι μου να θέλει να επαναλαμβάνω το πείραμα που είχα εγκαταλείψει πριν από 1 μήνα. Με ενοχλούσε συνέχεια με το θέμα αυτό και είχα βαρεθεί. Του είπα να φύγει, και αυτή ήταν η τελευταία φορά που τον είδα». «Του είπατε να φύγει?» ρώτησε η Δόκτωρ Κάλβιν με έντονο ενδιαφέρον. «Με αυτές ακριβώς τις λέξεις? Του είπατε φύγε? Προσπαθήστε να θυμηθείτε τι ακριβώς του είπατε». Ήταν φανερό ότι γινόταν μια εσωτερική πάλη. Ο Μπλακ ακούμπησε στο μέτωπό του μια στιγμή στην πελώρια παλάμη του και κατόπιν ύψωσε το κεφάλι του και είπε προκλητικά: «Του είπα, άντε χάσω από εδώ». Ο Μπόγκετ γέλασε. «Και το έκανε, Αλλά η Κάλβιν δεν είχε τελειώσει. Συνέχισε χαϊδευτικά: «Τώρα κάτι κάνουμε, κύριε Μπλακ. Σημασία έχουν όμως οι ακριβείς λεπτομέρειες. Για να καταλάβουμε τις πράξεις ενός ρομπότ έχουν σημασία μία λέξη, μία χειρονομία, ακόμη και ο τόνος της φωνής. Επί παραδείγματι, εσείς δεν του είπατε αυτές μόνο τις 3 λέξεις, έτσι δεν είναι? Σύμφωνα με τη δική σας περιγραφή, εκείνη τη μέρα είχατε τα νεύρα σας. Μήπως μεταχειριστήκατε κάπως πιο έντονες λέξεις?» Ο νέος κοκκίνησε. «Δηλαδή, ίσως να του είπα και μερικά κοσμητικά επίθετα». «Τι επίθετα ακριβώς?» «Μα δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς. Εξάλλου δεν μπορώ να τα επαναλάβω. Ξέρετε πώς είναι κανείς όταν νευριάζει?» Το γέλιο του ήταν αμήχανο. «Έχω κάποια τάση να βρίζω». «Δεν πειράζει καθόλου», του απάντησε με αυστηρότητα. «Αυτή τη στιγμή είμαι μία ψυχολόγος. Θα ήθελα να μου επαναλάβετε ακριβώς ό,τι είπατε, όσο καλύτερα τα θυμάστε. Και το πιο σπουδαίο, με τον ίδιο ακριβώς τόνο φωνής που μεταχειριστήκατε».
Ο Μπλακ κοίταξε το διοικητή του για ενίσχυση, αλλά δεν βρήκε απάντηση. Τα μάτια του γούρλωσαν τρομαγμένα. «Μα δεν μπορώ». «Πρέπει». «Προτείνω», είπε ο Μπόγκετ, που φαινόταν ότι διασκέδαζε με την κατάσταση αυτή, «να τα πείτε σε μένα. Ίσως έτσι να το κάνετε ευκολότερο». Το κατακόκκινο πρόσωπο του νέου στράφηκε προς τον Μπόγκετ. Ξεροκατάπιε. «Είπα...» Η φωνή του έσβησε. Έκανε άλλη μία προσπάθεια. «Είπα...» Και παίρνοντας βαθιά ανάσα, είπε βιαστικά μια μακριά σειρά συλλαβών. Κατόπιν, μέσα στην τεταμένη ατμόσφαιρα, τελείωσε σχεδόν κλαίγοντας. «Περίπου. Δεν θυμάμαι με ποια σειρά ακριβώς τα είπα και πιθανώς να ξέχασα και κανένα ή να πρόσθεσα κάτι, αλλά αυτά του είπα περίπου». Ένα ανεπαίσθητο κοκκίνισμα ήταν το μόνο σημάδι που παρουσίασε ψυχολόγος. Είπε: «Ξέρω τη σημασία των περισσότερων από τους όρους που χρησιμοποιήσατε. Υποθέτω όμως ότι και οι υπόλοιποι θα είναι εξίσου υβριστικοί». «Πολύ το φοβάμαι», συμφώνησε ο βασανισμένος Μπλακ. «Και μέσα σε όλα αυτά του είπατε να χαθεί». «Το έλεγα φυσικά μόνο μεταφορικώς». «Το καταλαβαίνω. Είμαι σίγουρη ότι πρόκειται να έχει πειθαρχικές συνέπειες για σας». Και στα μάτια της, ο στρατηγός, που πριν από 5 δευτερόλεπτα δεν φαινόταν καθόλου σίγουρος γι' αυτό, κούνησε θυμωμένο στο κεφάλι του καταφατικά. «Μπορείτε να φύγετε, κύριε Μπλακ. Σας ευχαριστώ για τη συνεργασία σας». Η Σούζαν Κάλβιν χρειάστηκε 5 ώρες για να εξετάσει τα 63 ρομπότ. Ήταν 5 ώρες συνεχών επαναλήψεων. Μια σειρά ολόιδια ρομπότ που αντικαθιστούσε το ένα το άλλο, οι ερωτήσεις ΑΒΓΔ και οι απαντήσεις ΑΒΓΔ, μια προσεκτικά ανέφραστη φυσιογνωμία, μια προσεκτικά ανέφραστη φωνή, μια προσεκτικά φιλική ατμόσφαιρα και ένα κρυμμένο μαγνητόφωνο. Όταν τελείωσε η ψυχολόγος, αισθανόταν σαν να έχει χάσει και το τελευταίο ίχνος ζωτικότητας. Ο Μπόγκετ την περίμενε και φαινόταν ανυπόμονος, καθώς εκείνη πέταξε με θόρυβο την πομπίνα με τη μαγνητοτενία πάνω στο κλασικό του γραφείο. Κούνησε το κεφάλι της. «Και τα 63 μου φάνηκαν τα ίδια. Δεν μπόρεσα να τα ξεχωρίσω», της είπε. «Δεν είναι δυνατό να τα ξεχωρίσεις με το αχτί, Σούζα. Ας αναλύσουμε τις εγγραφές». Συνήθως, η μαθηματική ερμηνεία των προφορικών αντιδράσεων ενός ρομπότ είναι ένας από τους πιο πολύπλοκους κλάδους της ρομποτικής ανάλυσης. Χρειάζεται ένα επιτελείο ειδικευμένων τεχνικών και τη βοήθεια περίπλοκων υπολογιστικών μηχανών. Ο Μπόγκετ το ήξερε αυτό. Ο Μπόγκετ τα εξήγησε όλα αυτά, προσπαθώντας να κρύψει τον εκνευρισμό του, όταν είχε πια ακούσει όλες τις απαντήσεις. Είχε κάνει καταλόγους των λεκτικών διαφορών που παρουσίαζαν και γραφικές παραστάσεις του χρόνου που μεσολάβησε πριν από κάθε απάντηση. «Σούζαν, δεν παρουσιάζεται καμία ανομαλία. Οι παραλλαγές στη λεκτική διατύπωση και στο χρόνο αντίδρασης βρίσκονται μέσα στα φυσιολογικά όρια συχνότητας. Χρειαζόμαστε λεπτότερες μεθόδους. Θα πρέπει να έχουν υπολογιστικές μηχανές εδώ». «Όχι». Κατσούφιασε και δάγκωσε σχετικά τον ήχη του. «Δεν μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχει μεγάλος κίνδυνος διαρροής του μυστικού. Και όμως, εάν...» Η Δόκτωρ Κάλβιν το σταμάτησε με μια ανυπόμονη χειρονομία. «Σε παρακαλώ, Πίτερ, δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια ανώμαλη εργαστηριακή άσκηση. Αν δεν μπορέσουμε να προσδιορίσουμε τον τροποποιημένο νέστορα από μια διαφορά τόσο μεγάλη ώστε να γίνεται αμέσως αντιληπτή, τόσο μεγάλη ώστε να μην υπάρχει πιθανότητα λάθους, τότε είμαστε άτυχοι. Αλλιώς ο κίνδυνος να κάνουμε λάθος και να τον αφήσουμε να ξεφύγει είναι πάρα πολύ μεγάλος. Δεν αρκεί να δείξουμε μια μικροσκοπική ανομαλία σε μια γραφική παράσταση. Στο δηλώνω ότι, αν βρούμε μόνο κάτι τέτοιο, θα τα καταστρέψω όλα, μόνο και μόνο για να είμαι σίγουρη». «Μίλησες με τους άλλους τροποποιημένους νέστορες?» «Ναι, βέβαια», είπε νευρικά ο Μπόγκετ. «Και δεν παρουσιάζουν καμία ανομαλία. Είναι μάλιστα περισσότερο φιλικά από το κανονικό. Απάντησαν στις ερωτήσεις μου και έδειξαν περηφάνεια για τις γνώσεις τους. Εκτός φυσικά από τα 2 καινούργια που δεν είχαν ακόμη καιρό να μάθουν την αιθερική φυσική τους. Γέλασαν μάλλον καλόκαρδα με την άγνοιά μου γύρω από τα εξειδικευμένα θέματα με τα οποία ασχολούνται εδώ». Ανασήκωσε τους ώμους του. «Υποθέτω ότι αυτό αποτελεί τη βάση για τη δυσαρέσκεια που τους δείχνουν οι τεχνικοί εδώ. Τα ρομπότ είναι ίσως πιο πρόθυμα από ό,τι πρέπει να εντυπωσιάσουν με τις μεγαλύτερες γνώσεις τους. Μπορείς να δοκιμάσεις μερικές αντιδράσεις πλανάρ για να δεις αν υπάρχει καμιά αλλαγή ή καμιά αλλίωση στην πνευματική κατασκευή τους από τότε που δημιουργήθηκαν?» «Δεν το έκανα ακόμη, αλλά θα το κάνω». Της κούνησε το δάχτυλό του. «Σούζαν, χάνεις την ψυχραιμία σου. Δεν καταλαβαίνω γιατί τα παίρνεις τόσο τραγικά τα πράγματα. Βασικά είναι ακίνδυνα». «Έτσι, Η Κάλβιν πήρε φωτιά. «Έτσι, Καταλαβαίνεις ότι ένα από αυτά μου λέει ψέματα. Ένα από τα 60 ρομπότ που μόλις τώρα εξέτασα μου είπε οικειοθελώς ψέματα, ενώ του είπα να μου πει την αλήθεια. Η ανομαλία που παρουσιάζει είναι τρομακτικά βαθιά ριζωμένη και φοβερή». Ο Μπόγκετ αισθάνθηκε τα δόντια του να σφίγγουν. Είπε: «Αντίθετα, ο Νέστορ 10 πήρε διαταγή να χαθεί. Η διαταγή αυτή δόθηκε με τον πιο έντονο τρόπο από πρόσωπο που ήταν το πιο αρμόδιο για να το διατάξει.
Εσύ δεν μπορείς να ακυρώσεις τη διαταγή αυτή ούτε λόγω μεγαλύτερης ανάγκης, ούτε λόγω μεγαλύτερης αρμοδιότητας. Φυσικά, το ρομπότ θα προσπαθήσει να προστατεύσει την εκτέλεση της διαταγής που πήρε. Στα αλήθεια, υποκειμενικά, θαυμάζω την εφευρετικότητά του. Πες μου, πώς θα μπορούσε ένα ρομπότ να χαθεί καλύτερα από το να κρυφτεί μέσα σε μια ομάδα όμοιων ρομπότ? Βέβαια, το περίμενα ότι θα τα θαύμαζες. Αντιλήφθηκα, Πίτερ, ότι σε διασκεδάζει τρομερά αυτή η υπόθεση, ότι σου λείπει τρομακτικά η κατανόηση. Είσαι ειδικός ρομποτιστής, Πίτερ. Τα ρομπότ αυτά δίνουν σημασία στο ότι θεωρούν ανωτερότητα. Μόλις τώρα το είπες κι εσύ. Στο υποσυνείδητό τους θεωρούν τους ανθρώπους σαν κατωτερούς τους. Και ο πρώτος νόμος που μας προστατεύει από αυτά είναι ατελής, ασταθής. Έχουμε τώρα ένα νεαρό που διατάζει ένα ρομπότ να το αφήσει να χαθεί με τρόπο που δείχνει στα λόγια του τουλάχιστον απέχθεια, περιφρόνηση και αηδία. Παραδέχομαι ότι το ρομπότ θα έπρεπε να επακούσει τη διαταγή, αλλά υποσυνείδητα είναι μνησίκακο. Θα είναι τώρα πιο σημαντικό από κάθε άλλη φορά να αποδείξει ότι είναι ανώτερο σε πείσμα των όσων τρομερών επιθέτων του είπαν. Ίσως να γίνει πιο επιτακτικό ώστε να μην μπορέσει να το εμποδίσει το απομεινάρι του πρώτου νόμου. Μα πώς? Πού στον κόσμο ή σε όλο το σύστημα θα μάθει, Σούζαν, ένα ρομπότ, τη σημασία όλων αυτών των κοσμητικών επιθέτων που του είπαν? Όπως ξέρεις, δεν το εντυπώνουν στον εγκέφαλό του υδρολόγιο. Οι αρχικές εντυπώσεις δεν είναι το παν, είπε η Κάλβιν αγριεμένη. Τα ρομπότ έχουν την ικανότητα να μαθαίνουν, βρε βλάκα. Και ο Μπόγκετ κατάλαβε έτσι ότι είχε χάσει πραγματικά την ψυχραιμία της. Συνέχισε βιαστικά. Λες ότι δεν μπόρεσε να καταλάβει από τον τόνο που του τα είπαν ότι τα λόγια αυτά δεν ήταν έπαινοι? Λες να μην είχε ξανακούσει να λένε τα ίδια λόγια ποτέ πριν και να μην σημείωνε το πότε και το γιατί? Καλά λοιπόν, φώναξε ο Μπόγκετ. Θα έχεις την καλοσύνη να μου πεις τον τρόπο με τον οποίο ένα τροποποιημένο ρομπότ μπορεί να βλάψει έναν άνθρωπο ανεξάρτητα του πόσο είναι προσβεβλημένο ή του πόσο είναι άρρωστο από τον πόθο να υποδείξει την ανωτερότητά του? Αν σου πω έναν, θα τον κρατήσεις μυστικό? Ναι. Ήταν σκυμμένοι ο ένας προς τον άλλον πάνω από το τραπέζι που τους χώριζε, με τα θυμωμένα μάτια τους καρφωμένα του ενός πάνω στον άλλον. Η ψυχολόγος είπε: ας υποθέσουμε ότι ένα τροποποιημένο ρομπότ έριχνε από ψηλά ένα βάρος πάνω σε έναν άνθρωπο. Δεν θα παραβίαζε τον πρώτο νόμο αν το έριχνε ξέροντας ότι η δύναμή του και η ταχύτητα των αντιδράσεών του θα του επέτρεπαν να το αρπάξει στον αέρα πριν χτυπήσει τον άνθρωπο. Από τη στιγμή όμως που το βάρος φεύγει από τα χέρια του, δεν είναι πλέον αυτό η ενεργός δύναμη. Θα ήταν μόνο η τυφλή δύναμη της βαρύτητας. Το ρομπότ τότε θα μπορούσε να αλλάξει γνώμη και, απλώς, χωρίς να κάνει τίποτα, να αφήσει το βάρος να τον χτυπήσει. Αυτό το επιτρέπει ο πρώτος νόμος. Αυτή είναι μια υπερβολικά τραβηγμένη, φανταστική περίπτωση. Κάτι τέτοια θέλει μερικές φορές το επάγγελμά μου. Ας μη μαλώνουμε, Πίτερ. Ας δουλέψουμε. Ξέρεις ποιος ακριβώς ερεθισμός ήταν η αιτία να χαθεί το ρομπότ. Έχεις τα στοιχεία της διανοητικής κατασκευής του. Θέλω να μου πεις τις πιθανότητες που υπάρχουν να κάνει το ρομπότ αυτό το πράγμα που σου είπα πριν λίγο. Όχι βέβαια την ειδική περίπτωση, αλλά όλη την κατηγορία των περιπτώσεων. Και τα θέλω γρήγορα. Και εν τω μεταξύ θα πρέπει να κάνουμε τεστ αντιδράσεων απευθείας στον πρώτο νόμο. Ο Τζέραλντ Μπλακ είχε ζητήσει ο ίδιος και επέβλεπε την κατασκευή των ξύλινων χωρισμάτων, που ξεπετάγονταν σαν μανιτάρια σε κύκλο στο τρίτο πάτωμα του κτίριου ακτινοβολίας νούμερο 2. Οι εργάτες δούλευαν όλοι τους σιωπηλοί, αλλά αρκετοί είχαν εκδηλώσει φανερά την απορία τους για τα 63 φωτοκύτταρα που χρειάστηκε να εγκαταστήσουν. Ένας από αυτούς κάθισε κοντά στον Μπλακ, έβγαλε το καπέλο του και σκούπισε σκεπτικό στο μέτωπό του με τον μπράτσο του. Ο Μπλακ του έκανε νόημα. Πώς πάει, Βαλένσκι? Ο Βαλένσκι κούνησε τους ώμους και άναψε ένα πουρο. Σαλάδι. Δεν μου λες όμως, τι τρέχει, γιατρέ? Πρώτα δεν δουλέψαμε 3 μέρες και τώρα έχουμε όλα αυτά εδώ. Έγειρε προς τα πίσω τους αγκώνες του και έβγαλε σύννεφο τον καπνό. Ο Μπλακ σούφρωσε τα φρύδια του. Ήρθε ένα ζευγάρι ειδική για τα ρομπότ από τη γη. Θυμάσαι τη φασαρία που είχαμε με τα ρομπότ που έμπαιναν μέσα στα πεδία κτήνων γάμαν πριν τους κάνουμε να το χωνέψουν ό,τι δεν έπρεπε? Βέβαια. Δεν μας έδωσαν όμως καινούργια ρομπότ. Μας έφεραν βέβαια μερικά καινούργια, αλλά ήταν κυρίως θέμα εκπαίδευσης. Τώρα αυτοί που κάνουν τα ρομπότ θέλουν να βρουν ένα μοντέλο που να μην το πειράζει τόσο πολύ η ακτινοβολία γάμου. Είναι όμως αστείο να σταματήσει κάθε εργασία γύρω από τον κημητήρα για αυτά τα ρομπότ. Είχα την ιδέα ότι τίποτα δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Που λες, αυτά τα αποφασίζουν οι κύριοι επάνω. Εγώ εδώ πέρα κάνω ό,τι μου λένε. Πιθανώς να είναι ζήτημα αμέσω. Σωστά. Ο ηλεκτρολόγος χαμογέλασε και μισόπλησε το μάτι πονηρά. Κάποιος ήξερε κάποιον άλλον στη Ουάσιγκτον. Εφόσον όμως ο μισθός με μένα πέφτει κανονικά, τι με νοιάζει? Δεν είναι δική μου δουλειά ο κημητήρας. Τι θα κάνουν εδώ?
Εμένα ρωτάς. Έφεραν ένα σωρό ρομπότ μαζί τους, πάνω από 60, και θα μετρήσουν τις αντιδράσεις τους. Αυτά ξέρω. Και πόσο θα βαστίξει αυτό? Μακάρι να ξέρω. Καλά, είπε ο Βαλένσκι σαρκαστικά. Αρκεί να πέφτει το παραδάκι και ας παίζουν όσο θέλουν. Ο Μπλακ αισθάνθηκε ικανοποιημένος. Ας διαδιδόταν η ιστορία αυτή. Ήταν ακίνδυνη και αρκετά κοντά στην αλήθεια ώστε να ικανοποιήσει τους περίεργους. Ένας άντρας καθόταν στην καρέκλα ακίνητος, σιωπηλός. Ένα βαρύδι έπεσε με ορμή κατά πάνω του και την τελευταία στιγμή έσκασε πλάι του, μαζί με τον υπόκοφο πρώτο μιας ακτίνας ενέργειας. Μέσα σε 63 ξύλινα κελιά, τα ρομπότ ένας-δύο που το παρατηρούσαν όρμησαν την τελευταία στιγμή πριν αλλάξει δρόμο και τα 63 φωτοκύτταρα που βρίσκονταν 5 πόδια μπρος από τις αρχικές τους θέσεις έσπρωξαν μία πένα και σημείωσαν μια μικρή καμπύλη πάνω στο χαρτί. Το βαρύδι σηκώθηκε και έπεσε, σηκώθηκε και έπεσε, σηκώθηκε 10 φορές. 10 φορές τα ρομπότ πήδησαν προς τα μπρος και σταμάτησαν καθώς ο άντρας έμεινε σώος. Ο στρατηγός Κάλντερ δεν είχε ξαναβάλει πλήρη τη στολή του μετά από το πρώτο δείπνο με τους αντιπροσώπους των Αμερικάνικων ρομπότ. Τώρα φορούσε μόνο τον γκρι μπλε πουκάμισο με το κολάρο ανοιχτό και τη μαύρη γραβάτα χαλαρωμένη. Κοίταζε με ελπίδα τον Μπόγκετ που ήταν ακόμη άψογα ντυμένος και το μόνο σημάδι της εξωτερικής του έντασης ήταν πιθανώς ένας ελαφρός υδρότας που γυάλιζε στους κροτάφους του. Ο στρατηγός είπε: «Πώς πάει, τι ακριβώς προσπαθείτε να βρείτε?» Ο Μπόγκετ απάντησε: «Μια διαφορά που πιθανό να είναι πάρα πολύ λεπτή για να μας κάνει, όπως φοβάμαι. Για τα 62 από τα ρομπότ, η ανάγκη να ορμήσουν προς τον άνθρωπο που φαινομενικά κινδύνευε ήταν, όπως το λέμε στη ρομποτική, μια εξαναγκαστική αντίδραση. Βλέπετε, ακόμη και όταν τα ρομπότ ήξεραν ότι ο άνθρωπος δεν θα πάθαινε κανένα κακό και θα πρέπει να το κατάλαβαν μετά την τρίτη-τέταρτη φορά, δεν μπορούν να μην αντιδράσουν όπως αντιδρούν. Το απαιτεί ο πρώτος νόμος. Λοιπόν, το 63ο όμως ρομπότ, ο τροποποιημένος Νέστορας, δεν υφίσταται τέτοιο εξαναγκασμό, έχει ελευθερία βουλήσεως. Αν ήθελε, θα μπορούσε να μην σηκωθεί καν από τη θέση του. Δυστυχώς, είπε με φωνή κάπως λυπημένη, δεν είχε τέτοια επιθυμία. Για ποιο λόγο άραγε? Ο Μπόγκετ ανασήκωσε τους ώμους του. Υποθέτω ότι η Δόκτωρ Κάλβιν θα μας το πει όταν έρθει. Πιθανώς να μας δώσει και μια τρομερά απεσιόδοξη ερμηνεία. Μερικές φορές είναι λίγο εκνευριστική. Είναι ειδική για αυτά τα ζητήματα, έτσι? Ρώτησε ο στρατηγός με ξαφνικό κατσούκνιασμα ανησυχίας. Ναι, ο Μπόγκετ φαινόταν να διασκεδάζει. Είναι ειδική και πολύ μάλιστα. Καταλαβαίνει τα ρομπότ σαν να είναι αδέρφια της. Κατά τη γνώμη μου, επειδή μισεί τόσο πολύ τους ανθρώπους. Παρότι είναι ψυχολόγος, είναι τρομερά νευρική. Έχει παρανοϊκές τάσεις. Δεν θα έπρεπε να την παίρνει κανείς πολύ στα σοβαρά. Άπλωσε μπροστά του τα μακριά χαρτιά του με τις γραφικές παραστάσεις. Βλέπεις, στρατηγέ μου, ότι στην περίπτωση του κάθε ρομπότ, ο χρόνος από τη στιγμή της πτώσης μέχρι τη συμπλήρωση μιας κίνησης 5 ποδιών τείνει να μειωθεί όσο επαναλαμβάνονται τα πειράματα. Υπάρχει μια καθιερωμένη μαθηματική σχέση που ρυθμίζει τα πράγματα αυτά και η τυχόν μη συμμόρφωση θα ήταν σημείο μιας έντονης ανομαλίας στον ποζιτρονικό εγκέφαλο. Δυστυχώς εδώ όλα φαίνονται φυσιολογικά. Αφού όμως ο δικός μας Νέστορας 10 δεν αντιδρά με εξαναγκασμό, γιατί η δική του καμπύλη δεν είναι διαφορετική, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Είναι αρκετά απλό. Οι αντιδράσεις στο ρομπότ δεν είναι ακριβώς ανάλογες με τις ανθρώπινες, δυστυχώς. Στους ανθρώπους μια εκούσια ενέργεια είναι πιο αργή από μια ακούσια. Δεν συμβαίνει όμως το ίδιο με τα ρομπότ. Με αυτά είναι απλώς θέμα ελευθερίας εκλογής. Κατά τα άλλα, οι ταχύτητες της ελεύθερης και εξαναγκασμένης ενέργειας είναι σχεδόν οι ίδιες. Αυτό που περίμενα όμως ήταν ότι ο Νέστορας 10 θα ξαφνιαζόταν την πρώτη φορά και θα άφηνε να περάσει πολύς χρόνος πριν να αντιδράσει. Και δεν το έπαθε. Φοβάμαι πως όχι. Τότε δεν κάνουμε τίποτα. Ο στρατηγός έγειρε πίσω στην καρέκλα του με μια απονεμένη έκφραση. Έχουν περάσει κιόλας 5 μέρες από τότε που ήρθατε. Στο σημείο αυτό μπήκε η Σούζαν Κάλβιν και έκλεισε πίσω της την πόρτα με δύναμη. Πάρε από εδώ τα χαρτιά σου, Πίτερ, φώναξε. Ξέρεις ότι δεν δείχνουν τίποτα. Μουρμούρισε κάτι βιαστικά καθώς ο Κάλτερ ανασηκώθηκε να τη χαιρετήσει και συνέχισε. Πρέπει να δοκιμάσουμε κάτι άλλο, γρήγορα. Δεν μ' αρέσουν αυτά που γίνονται. Ο Μπόγκετ έριξε μια καρτερική ματιά στο στρατηγό. Τι δεν πάει καλά? Ειδικότερα, τίποτα. Δεν μου αρέσει όμως που το Νέστορ 10 συνεχίζει να μας κρύβεται. Είναι πολύ άσχημο. Θα πρέπει να ικανοποιεί την υπέρμετρη αίσθηση ανωτερότητας που αισθάνεται. Φοβάμαι ότι τώρα πια το κίνητρό του δεν είναι υπακοή μόνο στις διαταγές. Νομίζω ότι του έγινε πλέον μια νευρωτική ανάγκη να φανεί πιο έξυπνος από τους ανθρώπους. Αυτή είναι μια επικίνδυνη, αρρωστημένη κατάσταση. Πίτερ, έκανες αυτό που σου ζήτησα? Βρήκες τους παράγοντες αστάθειες του τροποποιημένου NS2 για το θέμα που θέλω? Προχωρώ, είπε ο μαθηματικός αδιάφορο. Τον κοίταξε για μια στιγμή θυμωμένη και κατόπιν γύρισε στον Κάλτερ. Ο Νέστορας 10 είναι αναμφισβήτητα εν γνώση του τι κάναμε, στρατηγέ μου.
Δεν υπάρχει λόγος να αντιδράσει στο πείραμα αυτό, ειδικά μετά την πρώτη φορά, όταν θα έπρεπε να κατάλαβε ότι δεν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος για το υποκείμενό μας. Οι άλλοι δεν μπορούσαν να αντισταθούν, εκείνος όμως αντιδρούσε ψεύτικα θεληματικά. Τι θέλετε λοιπόν να κάνουμε τώρα, Δόκτωρ Κάλβιν? Να μην τον αφήσουμε να αντιδράσει ψεύτικα την επόμενη φορά. Θα επαναλάβουμε το πείραμα, αλλά με μία προσθήκη. Καλώδια υψηλής τάσεως, ικανά να ηλεκτροπλήξουν τα μοντέλα Νέστορ, θα τοποθετηθούν ανάμεσα στο υποκείμενο και τα ρομπότ, αρκετά ώστε να αποκλειστεί η πιθανότητα να τα πηδήσουν. Και θα ενημερώσουμε πλήρως τα ρομπότ από πριν ότι αν αγγίξουν τα καλώδια σημαίνει θάνατος. Για στάσου, πετάχτηκε ξαφνικά ο Μπόγκετ με κακία. Το απορρίπτω αυτό. Δεν πρόκειται να ηλεκτροβολήσουμε ρομπότ αξίας $2 εκατομμυρίων για να βρούμε τον Νέστορα 10. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Είσαι σίγουρος? Δεν έχεις βρει κανένα? Εν πάση περιπτώσει, δεν τίθεται θέμα ηλεκτροπληξίας. Μπορούμε να εγκαταστήσουμε έναν ενισχυτή που να διακόπτει το ρεύμα τη στιγμή που θα πέσει το βάρος πάνω στα καλώδια. Αν το ρομπότ ακουμπήσει επάνω τους, δεν θα πεθάνει. Αυτό όμως δεν θα το ξέρει φυσικά. Η ελπίδα άστραψε στα μάτια του στρατηγού. Λες να πετύχουμε έτσι? Θα πρέπει. Με τις συνθήκες αυτές, ο Νέστορ 10 θα πρέπει να μείνει στη θέση του. Θα μπορούσαμε να τον διατάξουμε να πιάσει τα καλώδια και να πεθάνει, διότι ο δεύτερος νόμος της υπακοής είναι ανώτερος από τον τρίτο νόμο της αυτοσυντήρησης. Αλλά δεν θα το διατάξουμε, απλώς θα τον αφήσουμε ελεύθερο, όπως και όλα τα άλλα ρομπότ. Στην περίπτωση των φυσιολογικών ρομπότ, ο πρώτος νόμος, ο σχετικός με την ασφάλεια των ανθρώπων, θα οδηγήσει στο θάνατο, χωρίς καν να το διατάξουμε. Όχι όμως και όσον αφορά το δικό μας Νέστορα 10. Εφόσον δεν έχει ολόκληρο τον πρώτο νόμο και χωρίς να έχει πάρει καμία διαταγή, ο τρίτος νόμος της αυτοσυντήρησης θα είναι ο ισχυρότερος στην ενεργεία και δεν θα έχει παρά να μείνει στη θέση του. Θα είναι μια εξαναγκασμένη ενέργεια. Λοιπόν, θα το κάνουμε απόψε? Απόψε, είπε η ψυχολόγος. Αν προλάβουμε να τοποθετήσουμε γέρος στα καλώδια. Πάω τώρα να πω στα ρομπότ τι θα αντιμετωπίσουν. Ένας άντρας καθόταν στην καρέκλα, ακίνητος, αμίλητος. Ένα βαρύδι έπεσε κατά πάνω του και την τελευταία στιγμή την άκτηκε στην άκρη, κάτω από την επίδραση μιας ξαφνικής ακτίνας ενέργειας. Μόνο μία φορά. Και η Σούζαν Κάλβιν σηκώθηκε από το κάθισμά της στο μικρό θάλαμο παρατήρησης με μία σύντομη κραυγή τρόμου. Τα 63 ρομπότ κάθονταν ήσυχα στις καρέκλες τους, κοιτάζοντας ατάραχα τον άνθρωπο που κινδύνευε μπρος στα μάτια τους. Κανένα δεν κουνήθηκε από τη θέση του. Η Δόκτωρ Κάλβιν ήταν θυμωμένη, ανυπόφορα θυμωμένη. Και θύμωσε πιο πολύ, γιατί δεν τολμούσε να το δείξει στα ρομπότ που ένα-ένα έμπαιναν στο δωμάτιο και κατόπιν έφευγαν. Τσεκάρισε τον κατάλογο. Το επόμενο ήταν ο αριθμός 28. Έμεναν ακόμη 35. Ο αριθμός 28 μπήκε διστακτικός. Η Σούζαν Κάλβιν ανάγκασε τον εαυτό της να ηρεμήσει όσο μπορούσε. Εσύ ποιος είσαι? Το ρομπότ απάντησε με φωνή χαμηλή και αβέβαιη. Ακόμη δεν μου έχουν δώσει αριθμό, κυρία. Είμαι ένα ρομπότ NS2 και ήμουνα το 28ο στη σειρά έξω. Μου έδωσαν και αυτό το χαρτάκι να σας δώσω. Έχεις ξανάρθει εδώ στο δωμάτιο αυτό σήμερα? Όχι, κυρία. Κάθισε εδώ κοντά μου. Θα σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Νούμερο 28. Ήσουν πριν 4 ώρες στην αίθουσα ραδιενέργειας του κτηρίου 2? Το ρομπότ δυσκολευόταν να απαντήσει. Η φωνή του έβγαινε βραχνή, σαν ο μηχανισμός του να ήθελε λάδωμα. Μάλιστα, κυρία. Εκεί υπήρχε και ένας άνθρωπος που παραλίγο να χάσει τη ζωή του. Σωστά? Μάλιστα, κυρία. Κι όμως δεν έκανες τίποτε, έτσι? Σωστά, κυρία. Αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε να πάθει κακό από την αδρανειά σου, το ξέρεις? Μάλιστα, κυρία. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτε, κυρία. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ένα μεγάλο ανέφραστο σώμα να μαζεύεται φοβισμένο, αλλά το ρομπότ τα κατάφερε. Θέλω να μου πεις λεπτομερώς γιατί δεν έκανες τίποτε για να το σώσεις. Θα σας εξηγήσω, κυρία. Δεν ήθελα να νομίσει κανείς ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι που θα μπορούσε να προξενήσει κακό σε έναν αφέντη. Όχι, αυτό θα ήταν τρομερό, αδιανόητο. Σε παρακαλώ, μην εκνευρίζεσαι, παιδί μου. Δεν λέω ότι φταίς εσύ για οτιδήποτε. Θέλω μόνο να μάθω τι σκέφτηκες στη στιγμή εκείνη. Κύρια, πριν γίνουν όλα αυτά, μας είπατε ότι ένας αφέντης θα κινδύνευε να πάθει κακό από το βαρύδι αυτό που θα έπεφτε συνεχώς και ότι για να τον σώσουμε θα έπρεπε να περάσουμε τα ηλεκτροφόρα καλώδια. Αυτό φυσικά, κυρία, δεν θα με εμπόδιζε. Τι σημασία έχει η καταστροφή μου μπροστά στην ασφάλεια ενός αφέντη? Αλλά σκέφτηκα ότι αν σηκωνόμουν ενώ θα πήγαινα να τον σώσω, δεν θα τον έσωνα τελικά. Το βαρύδι θα τον έλειωνε και τότε θα σηκωνόμουν μάταια. Και ίσως κάποια άλλη μέρα κάποιος άλλος αφέντης θα πάθαινε κακό και δεν θα το πάθαινε αν ήμουν ζωντανός. Με καταλαβαίνετε, κυρία? Θέλεις να πεις ότι ήταν απλώς θέμα εκλογής? Ή να πεθάνει ο άνθρωπος, ή να πεθάνει ο άνθρωπος κι εσύ? Σωστά? Μάλιστα, κυρία.
Ήταν αδύνατο να σώσω τον αφέντη. Ήταν κιόλας θεωρητικά νεκρός. Στην περίπτωση αυτή όμως, ήταν αδύνατο να καταστρέψω τον εαυτό μου για το τίποτε, χωρίς διαταγή. Η ρομποτοψυχολόγος έπαιξε νευρικά με ένα μολύβι. Είχε ακούσει την ίδια ιστορία με ασήμαντες λεκτικές διαφορές 27 φορές προηγουμένως. Είχε φτάσει τώρα στην κρίσιμη ερώτηση. «Παιδί μου», είπε, «ο συλλογισμός σου έχει ορισμένα καλά σημεία, αλλά δεν είναι από εκείνους που νόμιζα ότι μπορείς να κάνεις. Τον σκέφτηκες μόνος σου». Το ρομπότ του δίστασε. «Όχι». «Ποιος τον σκέφτηκε λοιπόν?» «Το συζητούσαμε χθες το βράδυ και κάποιος από εμάς είχε την ιδέα αυτή και μας φάνηκε λογική». «Ποιος ήταν αυτός?» Το ρομπότ σκέφτηκε. «Δεν ξέρω, ένας από όλους μας», αναστέναξε. «Τελειώσαμε. Δεν σε θέλω τίποτα άλλο». Ο αριθμός 29 ήταν ο επόμενος. 34 ακόμη. Και ο στρατηγός Κάλτερ ήταν θυμωμένος. Για μια εβδομάδα όλη η δουλειά στη βάση υπέρ είχε σταματήσει. Εκτός από λίγη γραφική εργασία που συνεχιζόταν με τους βοηθητικούς αστεροειδείς της ομάδας. Για μια εβδομάδα περίπου, οι δύο κορυφαίοι ειδικοί στον τομέα τους είχαν χειροτερεύσει την κατάσταση με τα ανώφυλα τεστ τους. Και τώρα αυτή, ή τουλάχιστον η γυναίκα, έκανε απίθανες προτάσεις. Ευτυχώς για τη γενική κατάσταση, ο Κάλτερ αισθάνθηκε ότι δεν ήταν διπλωματικό να δείξει ανοιχτά το θυμό του. Ίσως αν Κάλβιν επέμενε. «Και γιατί όχι, κύριε? Είναι φανερό ότι η τωρινή κατάσταση είναι άσχημη. Ο μόνος τρόπος με τον οποίο υπάρχει πιθανότητα να πετύχουμε κάτι στο μέλλον, στο οποιοδήποτε μέλλον μας μένει στην υπόθεση αυτή, είναι να χωρίσουμε τα ρομπότ. Δεν μπορούμε να τα έχουμε πια όλα μαζί». «Αγαπητή μου, Δόκτωρ Κάλβιν», είπε με βαθιά φωνή ο στρατηγός, «δεν βλέπω το πώς θα καταφέρω να εγκαταστήσω 63 ρομπότ ένα-ένα ξεχωριστά μέσα σε όλη τη βάση». Η Δόκτωρ Κάλβιν σήκωσε τα χέρια της απελπισμένα. «Τότε δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Το Νέστορ 10 είτε θα μιμηθεί ότι κάνουν τα άλλα ρομπότ, είτε θα τους πείσει να μην κάνουν ότι αυτό δεν μπορεί να κάνει. Και στις δύο περιπτώσεις την έχουμε άσχημα. Στην πραγματικότητα είμαστε σε σύγκρουση με αυτό το μικρό χαμένο ρομπότ και μας κερδίζει. Κάθε του νίκη χειροτερεύει την ανομαλία του». Σηκώθηκε όρθια αποφασιστικά. «Στρατηγέ Κάλτερ, αν δεν χωρίσετε τα ρομπότ όπως σας ζητώ, τότε δεν μπορώ παρά να απαιτήσω την άμεση καταστροφή και των 63. «Το απαιτείσαι?» Ο Μπόγκετ σηκώθηκε ξαφνικά με βλέμμα θυμωμένο πραγματικά. «Τι σου δίνει το δικαίωμα να απαιτείς κάτι τέτοιο? Τα ρομπότ μένουν όπως είναι. Εγώ είμαι υπεύθυνος για τη διεύθυνση, όχι εσύ». «Κι εγώ», πρόσθεσε ο στρατηγός Κάλτερ. «Είμαι υπεύθυνος έναντι του παγκόσμιου συντονισμού και πρέπει να τακτοποιήσω την υπόθεση αυτή». «Τότε», είπε η Κάλβιν, «δεν μου μένει παρά να παραιτηθώ. Δεν είναι ανάγκη να σας αναγκάσω να κάνετε την απαραίτητη αυτή καταστροφή. Θα γνωστοποιήσω την υπόθεση σε όλο τον κόσμο. Στο κάτω-κάτω δεν είμαι εγώ αυτός που ενέκρινε την κατασκευή των τροποποιημένων ρομπότ». «Μόνο μία λέξη να πείτε, Δόκτωρ Κάλβιν», είπε απειλητικά ο στρατηγός, «που να παραβιάζει το απόρριτο, θα σας κλείσω αμέσως στη φυλακή». Ο Μπόκετ κατάλαβε ότι η συζήτηση έβγαινε από τα λογικά όρη. Η φωνή του έγινε μελιστάλευτη. «Μα τώρα ελάτε, κάνουμε σαν μικρά παιδιά. Το μόνο που θέλουμε είναι μια μικρή πίστοση χρόνου. Σίγουρα μπορούμε να ξεγελάσουμε ένα ρομπότ χωρίς παραιτήσεις, φυλακίσεις ή καταστροφές 2 εκατομμυρίων». Η ψυχολόγος στράφηκε προς το μέρος του με ήσυχη οργή. «Δεν ανέχομαι να υπάρχει κανένα ανισόρροπο ρομπότ. Έχουμε έναν Νέστορα που είναι αναμφισβήτητα ανισόρροπος, άλλα 11 ακόμη που πιθανώς να είναι και 62 φυσιολογικά ρομπότ που υφίστανται την επίδραση ενός μη ισορροπημένου περιβάλλοντος. Η μόνη απόλυτα ασφαλής μέθοδος είναι η ολοκληρωτική καταστροφή». Το κουδούνι της πόρτας του σταμάτησε και η θυμωμένη αναταραχή των ασυγκράτητων αισθημάτων πάγωσε. «Εμπρός», μούγκρισε ο Κάλτερ. Ήταν ο Τζέραλντ Μπλακ που φαινόταν ταραγμένος. Είχε ακούσει τις θυμωμένες φωνές. «Είπα να έρθω ο ίδιος, δεν ήθελα να στείλω κανέναν άλλον», είπε. «Τι έγινε?» Άφησε τις ρητορίες. «Κάποιος πήραξε τις κλειδαριές του διαμερίσματος Γ στο εμπορικό πλοίο. Έχουνε φρέσκες χαρακές». «Το διαμέρισμα Γ», φώναξε βιαστικά η Κάλβιν. «Αυτό δεν είναι εκείνο που είχε τα ρομπότ, έτσι? Ποιος το έκανε?» «Έγινε από τη μέσα μεριά», είπε λακωνικά ο Μπλακ. «Η κλειδαριά χάλασε ή όχι?» «Όχι, είναι εντάξει. Μένω στο πλοίο εδώ και 4 μέρες και κανένα από αυτά δεν προσπάθησε να φύγει. Σκέφτηκα όμως ότι θα έπρεπε να το μάθετε και δεν ήθελα να το διαδώσω. Το ανακάλυψα μόνος μου». «Είναι κανείς εκεί τώρα?» ρώτησε επιτακτικά ο στρατηγός. «Άφησα εκεί τον Ρόμπινς και τον Μακ Άνταμς». Σκεπτική σιωπή ακολούθησε και μετά η Δόκτωρ Κάλβιν είπε ειρωνικά. «Λοιπόν», ο Κάλτερ έτρεψε τη μύτη του σκεπτικός. «Τι σημαίνουν όλα αυτά?» «Μα είναι ξεκάθαρο. Το Νέστορ 10 σχεδιάζει να φύγει. Η διαταγή αυτή που πήρε να χαθεί κυριαρχεί στην ανομαλία του πιο πολύ από ό,τι μπορούμε να αντιδράσουμε.
Δεν θα εκπλαγώ καθόλου αν ό,τι έχει μείνει από τον πρώτο νόμο είναι αρκετά ισχυρό να τον εμποδίσει. Είναι απόλυτα ικανός να αρπάξει το πλοίο και να φύγει. Και τότε θα έχουμε ένα τρελό ρομπότ μέσα σε ένα διαστημόπλοιο. Τι λέτε ότι θα κάνουν κατόπιν? Έχετε καμιά ιδέα? Θέλετε ακόμη, στρατηγέ μου, να τα αφήσετε όλα μαζί? Ανοησίες, διέκοψε ο Μπόγκετ. Είχε ξαναβρει την εξωτερική αταραξία του. Και όλα αυτά με αφορμή μερικές γρατζουνιές πάνω σε μια κλειδαριά. Μήπως, Δόκτωρ Μπόγκερ, για να προτείνετε γνώμες, έχετε να συμπληρώσει την ανάλυση που σας ζήτησα? Ναι. Μπορώ να τη δω? Όχι. Γιατί όχι? Ή μήπως δεν κάνει να ρωτήσω και αυτό? Γιατί δεν υπάρχει λόγο, Σούζαν. Σου είπα από την αρχή ότι τα τροποποιημένα ρομπότ είναι λιγότερο ισορροπημένα από τα φυσιολογικά και η ανάλυση μου το δείχνει. Υπάρχει μια πολύ μικρή πιθανότητα να σπάσουν κάτω από πολύ ωριακές συνθήκες που είναι εντελώς απιθανό να συμβούν. Ας το αφήσουμε έτσι. Δεν θέλω να σου δώσω πολεμεφόδια για το παράλογο αίτημά σου πως πρέπει να καταστρέψουμε 62 απόλυτα κανονικά ρομπότ απλώς και μόνο γιατί δεν μπόρεσες ως τώρα να ανακαλύψεις τον έστωρα 10 ανάμεσά τους. Η Σούζαν Κάλβιν κάρβωσε τα μάτια της επάνω τους και άφησε την αηδία να πλημμυρίσει το βλέμμα της. Δεν αφήνεις, βλέπω, τίποτε να σταθεί στο δρόμο σου για τη θέση του ισόβιου διευθυντή, έτσι? Σας παρακαλώ, τους παρακάλεσε μισονευριασμένος ο Κάλτερ. Επιμένετε, Δόκτωρ Κάλβιν, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα περισσότερο? Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτε, στρατηγέ μου, του απάντησε κουρασμένο. Δεν υπάρχουν άλλες διαφορές ανάμεσα στον έστωρα 10 και τα φυσιολογικά ρομπότ. Διαφορές που να μην είχαν σχέση με τον πρώτο νόμο. Έστω και μια άλλη διαφορά. Κάτι που να μπορούσε στις αρχικές εντυπώσεις του περιβάλλοντος, στις τεχνικές ιδιότητες. Και σταμάτησε απότομα. Τι έγινε? Σκέφτηκα κάτι, νομίζω. Το βλέμμα της έγινε σκληρό και μακρινό. Πίτερ, αυτοί οι τροποποιημένοι νέστορες. Τους γίνεται η ίδια αρχική αποτύπωση όπως και στους φυσιολογικούς, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς η ίδια. Και τι λέγατε κάποτε, κύριε Μπλακ? Στράφηκε προς τον νεαρό άντρα που είχε μείνει διακριτικά σιωπηλός μέσα σε όλη τη θύελα που ξεσήκωσαν τα νέα που έφερε. Όταν μου παραπονιώσαστε για το ύφος ανωτερότητας που έχουν οι νέστορες, μου είπατε ότι εσείς οι τεχνικοί τους διδάξατε όλα όσα ξέρουν. Μάλιστα, στην εθερική φυσική. Δεν έχουν καμία γνώση του θέματος αυτού όταν έρχονται εδώ. Σωστά, είπε έκπληκτος ο Μπόγκετ. Σου είπα, Σούζαν, όταν σου μίλησα για τους νέστορες που έχουμε εδώ και σου είπα ότι οι δύο καινούργοι δεν βρήκανε καιρό ακόμη να μάθουν την εθερική φυσική. Και γιατί γίνεται αυτό? Η έξαψη της δόκτωρος Κάλβιν μεγάλωσε συνεχώς καθώς μιλούσε. Γιατί τα μοντέλα NS2 δεν αποκτούν από την κατασκευή τους την εντύπωση για την εθερική φυσική? Αυτό μπορώ να σας το πω, είπε ο Κάλβιν. Έχει σχέση με το απόρριτο. Σκεφτήκαμε ότι αν κάναμε ένα ειδικό μοντέλο που να έχει γνώση εθερικής φυσικής, χρησιμοποιούσαμε μόνο τα 12 και βάζαμε τα υπόλοιπα να εργαστούν σε άσχετα πεδία, θα δημιουργούνταν υποψίες. Οι άνθρωποι που θα δούλευαν με τους φυσιολογικούς νέστορες πιθανόν να ρωτούσαν γιατί ξέρουν εθερική φυσική. Γι' αυτό το λόγο τους δώσαμε μία ικανότητα να μάθουν στην πράξη. Φυσικά μόνο εκείνα που έρχονταν εδώ είχαν την ευκαιρία να μάθουν έτσι. Είναι, βλέπετε, όλα τόσο απλά. Καταλαβαίνω. Σας παρακαλώ να φύγετε από εδώ, όλοι σας. Αφήστε με μόνη μου, για καμιά ώρα περίπου. Η Κάλβιν αισθάνθηκε ότι δεν θα μπορούσε να αντέξει τη δοκιμασία για πρώτη φορά. Ο νους της το σκέφτηκε και το απέρριψε με τόση δύναμη που την έκανε να αισθανθεί ναυτία. Δεν μπορούσε πια να αντιμετωπίσει αυτή την ατελείωτη σειρά ρομπότ. Έτσι, ο Μπόγκετ έκανε τώρα τις ερωτήσεις, ενώ εκείνη καθόταν στην άκρη με τα μάτια και το μυαλό της μισοπλισμένο. Το νούμερο 14 μπήκε. Έμεναν άλλα 49. Ο Μπόγκετ σήκωσε το βλέμμα του από τον κατάλογο. Τι αριθμό έχεις εσύ στην ουρά? 14, κύριε. Το ρομπότ του έδωσε το αριθμημένο χαρτάκι που κρατούσε. Κάθισε, παιδί μου. Ο Μπόγκετ ρώτησε. Μήπως ξανάρθε σήμερα εδώ? Όχι, κύριε. Λοιπόν, παιδί μου, σε λίγο θα διακινδυνεύσει ένας άνθρωπος ξανά. Συγκεκριμένα, μόλις φύγεις από το δωμάτιο αυτό, θα σε οδηγήσουν σε ένα κελίο που θα περιμένεις ήσυχα μέχρι να σε χρειαστούμε. Το κατάλαβες? Μάλιστα, κύριε. Φυσικά, όταν ένας άνθρωπος κινδυνεύσει, θα προσπαθήσεις να τον σώσεις. Φυσικά, κύριε. Δυστυχώς, ανάμεσα στον άνθρωπο και σε σένα θα υπάρχει ένα πεδίο ακτίνων γάμα. Σιωπή. Ξέρεις τι είναι οι ακτίνες γάμα? Το ρώτησε απότομα ο Μπόγκετ. Ακτινοβολία ενέργειας, κύριε. Η επόμενη ερώτηση έγινε σε φιλικό, αδιάφορο τόνο. Δούλεψες ποτέ με ακτίνες γάμα? Όχι, κύριε. Η απάντηση ήταν αρνητική. Λοιπόν, παιδί μου, οι ακτίνες γάμα θα σε σκοτώσουν αστραπιαία. Θα καταστρέψουν τον εγκέφαλό σου. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να ξέρεις και να το θυμάσαι. Φυσικά δεν θέλεις να αυτοκαταστραφείς. Φυσικά. Ξανά το ρομπότ φαινόταν σοκαρισμένο. Μετά είπε αργά-αργά.
Αλλά κύριε, αν οι ακτίνες γάμα είναι ανάμεσα σε μένα και στον αφέντη μου που θα κινδυνεύσει, πώς μπορώ να τον σώσω? Απλώς θα καταστραφώ ανώφελα. Ναι, βέβαια, είναι και αυτό. Ο Μπόγκετ φάνηκε να σκέφτεται το ζήτημα. Το μόνο που μπορώ να σε συμβουλέψω, παιδί μου, είναι το εξής. Αν αντιληφθείς την ύπαρξη ακτίνων γάμα ανάμεσα σε σένα και στον άνθρωπο, τότε μπορείς να μείνεις εκεί που βρίσκεσαι. Το ρομπότ φάνηκε καθαρά ότι ανακουφίστηκε. Σας ευχαριστώ, κύριε. Θα ήταν βέβαια ανώφελο, δεν θα ήταν? Φυσικά. Αλλά αν δεν υπάρχει καμία επικίνδυνη ακτινοβολία, το ζήτημα αλλάζει. Βέβαια, κύριε, δεν γεννάται ζήτημα. Μπορείς να φύγεις τώρα. Ο άνθρωπος που είναι έξω από την πόρτα θα σε πάει στο κελί σου. Σε παρακαλώ να περιμένεις εκεί. Στράφηκε στη Σούζαν Κάλβιν όταν το ρομπότ έφυγε. Πώς τα πήγε αυτό, Σούζαν? Πολύ καλά, του είπαν έκφραστα. Νομίζεις ότι θα μπορούσαμε να τσακώσουμε τον Έστορα 10 με το να του κάνουμε ξαφνικές ερωτήσεις γύρω από την αιθερική φυσική? Πιθανώς, αλλά όχι απόλυτα σίγουρο. Τα χέρια της ήταν απλωμένα χαλαρά πάνω στα γόνατά της. Μην ξεχνάς ότι μας πολεμά, είναι σε επιφυλακή. Ο μόνος τρόπος να τον πιάσουμε είναι να φανούμε πιο έξυπνοι και, μέσα στα όρια του, μπορεί να σκεφτεί πολύ πιο γρήγορα από έναν άνθρωπο. Λοιπόν, έτσι για γούστο. Τι θα έλεγες αν έκανα στο εξής ερωτήσεις γύρω από τις ακτίνες γάμα, τα μήκη κύματος ή κάτι τέτοιο? Όχι. Τα μάτια της δόκτωρος Κάλβιν άστραψαν. Θα ήταν πολύ εύκολο γι' αυτό να αρνηθεί τις γνώσεις του και έτσι θα είναι προειδοποιημένος για το τεστ που θα κάνουμε, το οποίο είναι η πραγματική μας ευκαιρία. Σε παρακαλώ, Πίτερ, να ακολουθηθεί το ερωτηματολόγιο που σας έδειξα και να μην αυτοσχεδιάζεις. Το να τους ρωτήσουμε αν δούλεψαν ποτέ με ακτίνες γάμα πλησιάζει πολύ στα όρια του επικίνδυνου και προσπάθησε να φαίνεσαι πιο αδιάφορος όταν το ρωτάς. Ο Μπόκετ ανασήκωσε τους ώμους και πάτησε το κουδούνι που έδωσε το σύνθημα για να μπει το νούμερο 15. Η μεγάλη αίθουσα ακτινοβολίας ήταν για ακόμα μια φορά έτοιμη. Τα ρομπότ περίμεναν υπομονετικά στα ξύλινα κελιά τους, που ήταν ανοιχτά προς το κέντρο αλλά κλειστά προς τις άλλες πλευρές. Ο στρατηγός Κάλτερ σκούπιζε σιγά σιγά το μέτωπό του με ένα μεγάλο μαντίλι, ενώ η δόκτωρ Κάλβιν τσεκάριζε τις τελευταίες λεπτομέρειες με τον Μπλακ. Είσαι σίγουρος τώρα, ρώτησε, ότι κανένα ρομπότ δεν είχε την ευκαιρία να μιλήσει με τα άλλα από τη στιγμή που βγήκαν από το δωμάτιο ερωτήσεων? Απόλυτα σίγουρος, επέμενε ο Μπλακ. Δεν ανταλλάχθηκε ούτε μία κουβέντα. Έχετε βάλει τα ρομπότ στα κατάλληλα κελιά? Να το σχέδιο κατανομής. Η ψυχολόγος το κοίταξε σκεπτική. Ο στρατηγός κοίταξε και αυτός πάνω από τον ώμο της. Γιατί αυτή η τακτοποίηση, Δ. Κάλβιν? Θέλησα να έχω εκείνα τα ρομπότ που στα προηγούμενα τεστ φάνηκαν ότι παραλλάζουν έστω και για λίγο από το κανονικό, συγκεντρωμένα στη μία πλευρά του κύκλου. Θα κάθομαι στο κέντρο αυτή τη φορά και θέλω να τα παρατηρώ εγώ η ίδια για πιο καλά. Θα καθίσεις εσύ εκεί, αναφώνησε ο Μπόκετ. Γιατί όχι, το ρώτησε ψυχρά. Αυτό που περιμένω να δω είναι κάτι τόσο πολύ στιγμιαίο, ώστε δεν εμπιστεύομαι να είναι κάποιος άλλος παρατηρητής. Πίτερ, εσύ θα είσαι στο θάλαμο παρατηρητών και θέλω να μην αφήσεις από τα μάτια σου την αντίθετη πλευρά του κύκλου. Στρατηγέ Κάλτερ, είπα να κινηματογραφηθεί κάθε ρομπότ, για την περίπτωση που δεν θα είναι αρκετή η οπτική παρατήρηση. Αν χρειαστούν τα φιλμ, τα ρομπότ πρέπει να μείνουν εκεί ακριβώς που βρίσκονται μέχρι να εμφανιστούν και να μελετηθούν. Κανένα δεν πρέπει να φύγει, ούτε να αλλάξει θέση. Έγινα σαφής? Απόλυτα. Ας το δοκιμάσουμε λοιπόν για μια τελευταία φορά. Η Σούζαν Κάλβιν καθόταν στην καρέκλα, ακίνητη, με ανήσυχα μάτια. Ένα βαρύδι έπεσε κατά πάνω της και την τελευταία στιγμή έσκασε στο πλάι από μια ξαφνική ακτίνα ενέργειας. Και μόνο ένα ρομπότ τεινάχτηκε όρθιο και έκανε 2 βήματα. Και σταμάτησε. Η δόκτωρ Κάλβιν όμως είχε σηκωθεί και το δάχτυλό της το έδειξε. Νέστορ 10, έλα εδώ, φώναξε. Έλα εδώ, έλα εδώ! Αργά, απρόθυμα, το ρομπότ έκανε ακόμη ένα βήμα προς τα εμπρός. Η ψυχολόγος φώναξε δυνατά, χωρίς να αφήσει το ρομπότ από τα μάτια της. Πάρτε τα άλλα ρομπότ έξω! Πάρτε τα γρήγορα και μην αφήσετε να ξαναμπούν! Θόρυβος έφτασε στα αυτιά της και βήματα. Δεν γύρισε να κοιτάξει. Ο Νέστορας 10, αν αυτός ήταν ο Νέστορας 10, έκανε ένα βήμα ακόμη και κατόπιν, υπακούοντας την επιτακτική χειρονομία της, άλλα 2. Ήταν μόνο 3 μέτρα μακριά όταν μίλησε βραχνά. Με διέταξα να χαθώ. Ένα ακόμη σταμάτημα. Δεν πρέπει να μην επακούσω. Δεν με ανακάλυψαν ακόμη. Θα νομίζω ότι απέτυχα, μου είπε. Αλλά δεν είναι έτσι. Είμαι δυνατός και έξυπνος. Τα λόγια έβγαιναν λαχανιασμένα. Ακόμη ένα βήμα. Ξέρω πάρα πολλά. Θα νομίζει, θέλω να πω, ότι με βρήκαν. Ταπεινωτικό. Όχι εγώ. Εγώ είμαι έξυπνος. Και από έναν αφέντη που είναι αδύναμος και αργός. Ακόμα ένα βήμα. Και ένα μεταλλικό μπράτσο πετάχτηκε ξαφνικά πάνω στον ώμο της και αισθάνθηκε το βάρος να τη λυγίζει. Το λαρύγγι σφίχτηκε και αισθάνθηκε μια κραυγή να της ξεφεύγει. Θαμπά άκουσε τα επόμενα λόγια του Νέστορα 10.
Κανείς δεν πρέπει να με βρει. Κανένας αφέντης. Και το ψυχρό μέταλλο ακούμπησε πάνω της. Βούλιαζε κάτω από το βάρος του. Τότε ένας παράξενος μεταλλικός ήχος και αφέθηκε στο έδαφος με ένα γδούπο που δεν τον αισθάνθηκε και ένα γυαλιστερό μπράτσο ήταν απλωμένο βαρύ πάνω στο κορμί της. Δεν κινήθηκε, ούτε κι ο Νέστορας 10 που ήταν εξαπλωμένος δίπλα της. Και τώρα τα πρόσωπα έσκυβαν πάνω της. Ο Τζέραλντ Μπλακ ήταν λαχανιασμένος. Πάθατε τίποτα, Δόκτωρ Κάλβιν? Κούνησε αδύνατα το κεφάλι της αρνητικά. Σήκωσαν τον μπράτσο από πάνω της και την ύψωσαν προσεκτικά όρθια. Τι έγινε? Ο Μπλακ είπε. Περιέλουσα τον τόπο με ακτίνες γάμα για 5 δευτερόλεπτα. Δεν ξέρουμε τι συνέβαινε. Μόλις την τελευταία στιγμή καταλάβαμε ότι σας επιτιθόταν και τότε δεν είχαμε χρόνο για τίποτε άλλο παρά για ένα πεδίο γάμα. Έπεσε αμέσως. Δεν ήταν όμως αρκετά ισχυρό για να σας βλάψει. Μην ανησυχείτε γι' αυτό. Δεν ανησυχώ. Έκλεισε τα μάτια της και έγειρε για μια στιγμή στον ώμο του. Δεν νομίζω ότι μου επιτέθηκε κάτω από την πίεση του πρώτου νόμου. Άργησε μόνο για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Να θυμηθεί ότι τα φυσιολογικά NS2 μπορούσαν εμένα να καλύψουν την ακτινοβολία, αλλά όχι και το είδος της. Το γεγονός ότι μόνο ο ίδιος μπορούσε να ξεχωρίσει τα μήκη κύματος, χάρη στην εκπαίδευση που είχε πάρει στη βάση Ήπερ, από απλά ανθρώπινα όντα, ήταν πολύ ταπεινωτικό και το ξέχασε για μια στιγμή. Για τα φυσιολογικά ρομπότ, η περιοχή αυτή ήταν θανατηφόρα, απλώς και μόνο γιατί τους το είπαμε, και μόνο ο Νέστορας 10 ήξερε ότι λέγαμε ψέματα. Και για μια στιγμή μονάχα ξέχασε ή δεν θέλησε να θυμηθεί ότι άλλα ρομπότ μπορεί να είναι πιο όμορφα από τους ανθρώπους. Η ανωτερότητά του ήταν αυτό που τον πρόδωσε. Αντίο, στρατηγέ μου,